Παγκόσμια Μέρα Περιβάλλοντος. Είμαι ο συντονιστής του παραρτήματος Ιδροναυτών Ηλίας. Μας κάλεσε σήμερα το 8ο Νηπιαγωγείο Πύργου. Μας συζήτησε να κάνουμε μια δράση καθαριότητας για να δείξουμε στα παιδάκια τι εστί καθαριότητα, τι εστί ανακύκλωση και να προσπαθήσουμε να μάθουμε σε αυτά τα μικρά παιδιά να τους βάλουμε μέσα στο μυαλό τους ότι δεν πρέπει να πετάμε τα σκουπίδια μας στους χώρους στους οποίους ερχόμαστε εμείς για αναψυχή. Ξεκινήσαμε από τις 9 η ώρα το πρωί στην παραλία, μαζέψαμε αρκετά σκουπίδια και τώρα είμαστε στο Βασίλειο. Είμαστε εδώ πέρα και με τον πρόεδρο των οικιστών συλλόγου Σκιάτζας, τον κύριο Χαράλαμπο Μποκλουκίνα, ο οποίος δέχτηκε την πρότασή μας και μας βοήθησε με τον εξοπλισμό, με τους κάδους, με τα σακούλες και τον υπόλοιπο εξοπλισμό για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτή τη δράση. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, σήμερα 5 Ιουνίου, Παγκόσμια Μέρα Περιβάλλοντος, εμείς και τα παιδιά του νηπιαγωγείου μας σκεφτήκαμε ότι καλό θα ήταν, αντί να μιλήσουμε στο σχολείο απλά για το περιβάλλον και την προστασία, να έρθουμε να κάνουμε μία δράση. Συνεργαστήκαμε με τους υδροναύτες και τον πρόεδρο των οικιστών εδώ στη Σκιάτζα. Κάναμε καθαρισμό στην παραλία της Σκιάτζας και στο δασάκι. Διαπιστώσαμε ότι παρότι οι οικιστές εδώ προσπαθούν να κρατήσουν το περιβάλλον καθαρό, συνέχεια μαζεύονται απορρίμματα. Τα παιδιά έμειναν έκπληκτα από το πόσα απορρίμματα υπήρχαν στο χώρο και διαπίστωσαν ότι τελικά είναι πολύ δύσκολο να χαρείς τη φύση γύρω σου και όλα αυτά, εάν ο καθένας δεν προσέχει το περιβάλλον γύρω του. Ελπίζω όλοι να αποκτήσουμε μια ευαισθησία στο περιβάλλον και να μην το θυμόμαστε μόνο μια μέρα σαν αυτή. Σας ευχαριστώ πολύ.